Εδώ, κρατήστε. Ναι, εδώ, πάμε. Τραβάει ή όχι? Δεν παίζεστε. Πάμε! Σερέ, σερέ. Εισαγωγή! Σερέ. Καλημέρα να έρχονται Γιάννη, δεν είναι ορισμός σαν στη σου θητεία γεννήσει. Να πω σ' αρχοντικό, Κάποιος δεν τραγουδάει. Δεν δικαιούται. Επιπλέον την πόλη, ουρανή αγαλώνται και η φύση όλη εκτός πηλαίων δίδεται. Εβάζει τον άλλο μόνο βασιλές των ουρανών. Επίτης των όλων σ' αυτό το σπίτι που Μη σπίτι μαγαζί. πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του χρόνια πολλά να ζήσει. Για τραγούδα του θα φέρουν και την παραγγελία τώρα, ρε παιδιά. Πάμε πάλι. Πάρτε, Νικολάκη, δικό σου. Συνεχίζετε. Για πιάστε και ένα να φέρει και την παραγγελία από κάτω, έχουμε 3 ώρες. Έχει και τέτοιο. Αυτό παίζεται σε λάμινόρε. Ξανά να βρω το παιδιά μου, τελικά το βρήκα και πήγα και αγάπησα ένα μωρό τυρικά. Πήγα 18 χρονών και εγώ 45, πίτα εσύ σε στην αρχή. Τα έχετε στη Ρόδο αυτά. Όλοι μαζί! Λιτάριτάκι, κανένα δεν φοβάσαι. Λιτάριτάκι, όλα δεν θυμάσαι. Λιτάριτάκι, όλα δεν θυμάσαι. Αυτό τραγουδάνε μέχρι να Καθώ ένα πρωί σε μια ελεύθερη μέρα αναρχική, εκεί που έρωτας στάνε πάντα γιορτή. Θα καθώ ένα πρωί, ένα πρωί. Δεν μου λες το ίδιο το παίζετε, τον καφέ φέρε εδώ, πες του. Τώρα που είναι πρωί. Κλείσε. Έλα.